Sony Xperia XZ Premium. Συμπληρωματικό βίντεο, δεύτερο και τελευταίο. Γιατί το πρώτο μας έμεινε η κάμερα από μπαταρία και μας τα χάλασε λίγο. Λίγο στριμωχτάμες εδώ πέρα, αλλά εν πάση περιπτώσει. Την προηγούμενη φορά επικεντρωθήκαμε κυρίως στην εξωτερική εμφάνιση. Κάτι που ξέχασα να πω είναι ότι φέτος η Sony με τις προπαραγγελίες του συγκεκριμένου κινητού έδινε ακουστικά αξίας 300 ευρώ. Κάτι το οποίο δεν πιστεύω να το έχει κάνει καμιά άλλη εταιρεία μέχρι σήμερα. Από ό,τι ξέρω εγώ τουλάχιστον. Η Samsung για παράδειγμα πέρυσι έδινε μια μάσκα VR που έκανε 130 και πάει λέγοντας. Τέτοιο δώρο των 300 ευρώ δεν κάνει ποτέ καμιά εταιρεία. Μόνο η Sony θα κάνει κάτι τέτοια. Καλά για Apple ούτε συζήτηση. Ούτε κάρτα SD δεν κάνει δώρο. Τα ακουστικά εδώ πέρα στην πάνω μεριά. Στο πάνω μέρος της συσκευής. Κάτι που εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει. Προτιμώ να είναι από κάτω. Τα κοψιματάκια εδώ πέρα αυτά τα ωραία εδώ έτσι να γυαλίζει στο φως. Το χρώμα αυτό το νίκελ δεν είναι πάντα έτσι. Καμιά φορά γκριζάρει, καμιά φορά πρασινίζει κάπως. Κάνει διάφορες ανταναχρωματισμούς με τις αντανακλάσεις. Το κουμπάκι εδώ δεν κάνει κανένα ιδιαίτερο κλικ-κλικ, πολύ έτσι έντονο. Ακούγεται αλλά λίγο. Λοιπόν, εδώ μάλλον τρυπούλα είναι, δεν νομίζω να είναι σαν μικρόφωνο. Τώρα έχει και από κάτω ένα τέτοιο. Δεν κατάλαβα ακόμα, το κινητό το έχω στα χέρια μου μόλις 4 μέρες. Type-C φυσικά από κάτω. Εδώ οι υποδοχές. Ανοίγει όμορφα και ωραία, ούτε αγκίδα ούτε τίποτα. Εδώ βγαίνουν τα πάντα έτσι. Ανοίγεις κατευθείαν, βγάζεις κάρτα SIM με τη μία. Μαζί με το κάρτα SIM λέω, κάρτα SD μαζί με το πορτάκι και η SIM είναι πάντα μέσα. Και δεν χρειάζεται για να βγάλεις και να βάλεις την κάρτα SIM, την κάρτα SD, δεν χρειάζεται ούτε να αφαιρέσεις την κάρτα SIM, ούτε συσκευή να κλείσει ούτε τίποτα, ούτε να απενεργοποιήσει ούτε τίποτα. Γίνεται κατευθείαν. Μπαμ μπαμ. Και από εκεί πέρα ανοίγεις, κλείνεις εσύ εδώ πέρα, βγάζεις. Η κάρτα SIM είναι πάντα μέσα. Λοιπόν, πάμε και λίγο μέσα. Να ξέρετε όμως ότι ό,τι δείτε δεν έχει καμία σχέση με την πραγματική οθόνη του smartphone. Γιατί πολύ απλά έχω κάμερα κάκισης ποιότητας και δεν περνάει με τίποτα που δεν είναι στο φακό αυτό που πραγματικά βλέπω εγώ με τα μάτια τα δικά μου. Αλλά εν πάση περιπτώσει, ό,τι περάσει, ό,τι φανεί. Λοιπόν, τα ηχεία, όπως είπα και στο πρώτο βίντεο, δεν με εντυπωσίασαν ιδιαίτερα. Εδώ βλέπετε, έχω βάλει 5 εικονίδες στη σειρά. Μου άρεσε πιο πολύ από τη 4, γιατί κάπως γεμίζει περισσότερο η οθόνη. Κάπως η οθόνη γίνεται απλώνει παραπάνω, ρε παιδί μου, είναι πιο παράθυρο που λέμε. Κάτι που δεν μπορούσα να το κάνω με το A6, μπορούσα να βάλω μόνο 4 στο A6. Όσο και δηλαδή από τη μάνα του. Πάμε λίγο στις ρυθμίσεις. Η συσκευή από την ώρα που βγήκε από το κουτί φοράει την UNGAT 711 από την πρώτη μέρα που το άνοιξα. Η Sony πάρα πολύ καλή εταιρεία και στις αναβαθμίσεις. Δίνει και πολλές, αλλά κυρίως τις δίνει άμεσα. Εδώ έχω πάλι ένα ωραίο γράφημα, το οποίο τώρα εδώ έχει φάει ένα κοκομπλόκο και κάπως δεν φαίνεται καλά εδώ πέρα, τέλος πάντων. Λοιπόν, πού είναι η μουσική? Μουσική, να δούμε λίγο τα ηχεία. Αν και πάει κάτι πλακίες εδώ πέρα μέσα, κάτι
Θα βάλουμε κανένα φανδί έτσι που βαράνε λίγο, έχει κάτι καλάθι. Όχι αυτό όμως. Τώρα μεταξύ είναι τέρμα, έτσι. Καλά, μου το. Τέρμα, όπως βλέπετε. Καλή ποιότητα κρυστάλλινη, αλλά από ένταση δεν μας τα λέει καλά το εργαλείο. Μας τα χάλασε λίγο, μας τα αναχώρησε. Στερεοφωνικά, εντάξει, κανονικά. Όπως κάνει και ο Φλακάκης στο παίζει DJ. Να τις προκοπείς, ρε Κώστα. Εδώ για παράδειγμα, αυτό ήθελα εξ αρχής, αλλά έπρεπε να φέρω πρώτα γύρα όλα για να το πετύχω. Εντάξει. Είναι και κινητό, έτσι. Δεν μπορούμε να ζητάμε και ό,τι κάνει ένα πλήρη οικοσύστημα. Ένα πλήρες οικοσύστημα. Γυρνάει και έτσι η οθόνη. Όχι μόνο μέσα στα μενού, μέσα στις σελίδες, ακόμα και στην αρχική οθόνη. Γυρνάει και στο πλάι. Λοιπόν, πάμε λίγο selfie κάμερα. Εδώ είμαστε. Κάμερα αυτή της Medion, η γερμανική εταιρεία, 100 ευρώ την είχα πάρει. Πάρα πολύ καλή για φωτογραφίες, αλλά στα βίντεο δεν λέει τίποτα. 0 από 0. Εδώ έχει... Φύγε ρε. Ανάλυση. Την έχω τώρα και να έχω πλήρη οθόνη, την έχω βάλει 10 MP. Αν θέλεις 13 MP, πάει τετράγωνη. Εγώ το προτιμώ έτσι. Κεντρική. Για παράδειγμα, εδώ με το πάνω το κουμπί πάντα. Τσακ. Γρήγορη κάμερα, παιδιά. Εδώ βλέπετε. Μόνο αυτή δεν πρέπει να εστιάσει. Μάλλον ήμουν πάνω στην κίνηση. Όλες οι άλλες είναι πεντακάθαρες. Στις ρυθμίσεις του βίντεο τώρα. Εδώ να πούμε ότι το 4K για να το βρεις δεν παίζει εδώ μέσα. Εδώ απορώ κιόλας γιατί το 60 frames per second το έχουν δεύτερο και όχι πρώτο. Λίγο περίεργο αυτό. Νομίζω από εδώ είναι. Δεν θυμάμαι και εγώ τώρα, περισσότερα. Τυπική, ανάλυση βίντεο. Πού είσαι ρε? Τυπική, μπλα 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 μπλα.
Εδώ είναι το 4K. Εδώ μέσα το έχει κατευθείαν, όπως και η παρανομική, όπως και τα εφέ κτλ. Η αργή κίνηση όμως είναι μέσα κατευθείαν. Έλα, έκλεισες πάλι. Λοιπόν. Πιάστηκα ρε. Όπως είπαμε, η αργή κίνηση. Τι είναι αυτή η μαλακία εδώ. Μια αυτόματη, εδώ έχει και ένα ισοσταθμιστή. Τα οποία εγώ αυτά δεν τα πειράζω, παιδιά, γιατί συνήθως με τα αυτόματα, όπως το έχει ρυθμίσει ο κατασκευαστής στο κινητό, βγάζει καλύτερες φωτογραφίες. Συνήθως, αν το κάνεις μόνος σου, μπορείς να κερδίσεις σε κάποιες συνθήκες, αλλά θα χάσει κάποιες άλλες όμως. Οπότε τα αφήνεις στο αυτόματο και έχεις πάντα καλύτερα αποτελέσματα, όσο αυτό είναι δυνατόν. Κάποτε είναι και αργή κίνηση, δεν πειράζει, να μην χρονοτριβούμε. HDR εδώ πέρα βλέπω δεν το έχουμε ενεργοποιημένο, γιατί περίεργο. Χρονοδιακότητα, ISO, αυτόματα, HDR, ενεργοποίηση, ανάλυση, όπως και την κεντρική κάμερα. Είναι 19 MP, εγώ την έχω σε πλήρη οθόνη, 16:9, πάντα 16:9, όχι όπως η Samsung και η LG που τα έκαναν φέτος θάλασσα και οι δύο. Και πάει 17, πέφτει μόλις 2 MP. Λοιπόν... Και φυσικά και η οθόνη, χωρίς δεξιά-αριστερά αυτά τα περίεργα της ψευτομοντερνισμούς. Εγώ έτσι σου λέω. Να είχαμε να λέγαμε πιο πολύ σου κάνουν τη ζωή σου δύσκολη παρά εύκολη. Εδώ απλή λιτή κατασκευή και έχεις ό,τι καλύτερο. Όμορφα και ωραία. Αυτή η εφαρμογή σας προτείνω ανεπιφύλακτα. Ακρόπολης λέγεται. Μιλάμε, παιδιά, τα Spy δεν είναι για VR αυτή η εφαρμογή, δεν είναι μόνο για VR, κυρίως είναι και έτσι. Κατευθείαν, κλασικό, δηλαδή όπως όλα. Μιλάμε, δείτε εδώ. Απίστευτα πράγματα. Πάρτε εδώ μάτι. Πώς ήταν τότε η Ακρόπολη, εκείνη τα χρόνια. Μπορείς να κάνεις zoom, να μπεις μέσα. Δείτε το Παρθενώνα τότε τι κόσμημα ήτανε. Και πώς το κατάντησαν τώρα. Λίγο οι Άγγλοι, λίγο οι Γερμανοί, λίγο πόλεμοι, κλεψιμαίικα, δώσε πάρε. Εδώ οι αρχαίοι Έλληνες. Ακρόπολη, Προπήλαια. Σε ξεναγή, όπως ήταν τότε σε όλο το μέρος, Παρθενώνας. Πραγματικά μια απίστευτη εφαρμογή, παιδιά. Εδώ πληροφορίες, στα ελληνικά όλα, κανονικά. Έχει μέσα ελληνική γλώσσα. Εδώ τα γάλματα που ήταν τότε, εκεί ξέρω εγώ. Εδώ και για VR.